Σας βλέπουμε, σας παρακολουθούμε και να είμαστε. Πώς το κάνετε αυτό, θέλω να μου το εξηγήσεις. Θα είστε στο Just τώρα σε αυτό το επεισόδιο. Για να δούμε, είναι τόσες πολλές οι ανατροπές αυτού του παιχνιδιού. Ναι. Επανέλθουμε κάποια στιγμή στο Just, δεν θα επανέλθουμε. Κάποια στιγμή, όχι τώρα αυτό το Σάββατο. Ναι, άσε να έχει τίποτα έχει. Όχι αυτό το Σάββατο και εσύ κατευθείαν. Δεν είδα τους νικητές εκεί, τους είδες εσύ, τους περσινούς. Τα παιδιά φαντάζομαι θα είχαν υποχρεώσεις. Αλλά δουλεύουνε. Έχετε ακούσει κι εσείς, όπως και η Βανδύ με τον Μπισμπίκη, τα χίλια μύρια όσα. Έχουμε ακούσει τα χίλια μύρια, αλλά νομίζω τα παιδιά έχουν ακούσει πιο πολλά. Αλλά είναι κρίμα, γιατί δεν έχουν κάνει και τίποτα. Εγώ είμαι τόσο θυμωμένος που καλύτερα να μην μιλήσω με αυτό το θέμα. Πραγματικά έχω θυμώσει. Βλέπω τις εκπομπές που σχολιάζουν. Δεν ντρέπονται. Δηλαδή, πραγματικά, όταν θέλουν συνέντευξη από τη Βανδύ, τρέχουν τη Βανδύ να τους δώσει συνέντευξη. Όταν θέλουν να τους πετύχουν στο αεροδρόμιο, τρέχουν στο αεροδρόμιο να τους βρουν. Επειδή έχει καμία σημασία αν είναι παντρεμένοι, αν δεν είναι παντρεμένοι. Διαβάζω κάτι περί ηλικίας, ο γεροντοέρωτες και. Τι είναι αυτή, πάτε καλά. Είστε με τα καλά. Ποιος ορίζει, ποιος νόμος ορίζει, ποια είναι η ηλικία που δικαιούσε να ερωτευτείς και να σταματήσεις. Και τι πάει να πει, να το ζουν μόνοι τους, να μην προκαλούν, επειδή μας το λένε και εμάς συνέχεια αυτό. Να μην βλέπεις, ρε βλάκα, εσύ που κάθεσαι και δεν έχεις τι να σχολιάσεις και τι να κάνεις στη ζωή σου. Θα ξεχάσω εγώ που γράφανε για την Ηλάιρα. Πόσο να της δίνει ο Μαυρίκιος για να παριστάνει τη γυναίκα του. Αν είναι δυνατό. Να με νευριάζει πάρα πολύ αυτοί που λένε έχει παιδιά, δεν ντρέπεται. Τα παιδιά της είναι περήφανα. Το έχουν δηλώσει. Το γράψανε κιόλας. Η κόρη της το έγραψε δημόσια. Και αυτοί που λένε έχουν παιδιά, δεν ντρέπονται. Είναι οι ίδιοι που ασκούν βία στα παιδιά τους μέσα στο σπίτι. Γιατί δεν αντέχουμε με τη χαρά του άλλου. Γιατί να μην δούμε έναν άνθρωπο, ένα ζευγάρι ευτυχισμένο. Γιατί να καθόμαστε. Θυμάστε τι τραγικά πράγματα. Που να βγάλετε καρκίνο, που να πάθετε αυτό, που να ψοφήσετε, που να μην κάνετε παιδιά. Είναι κάλπικο ο γάμος. Ό,τι είναι ψέμα, πόσα λεφτά τη δίνει, πόσα αυτά, από το συμβόλαιο. Το συμβόλαιο. Που κάναμε συμβόλαιο, ξέρω να σας το έχω πει. Έχουμε κάνει συμβόλαιο. Όσα παίρνει η Λάιρα. Τσολάκι, το συμβόλαιό σου μπροστά στο συμβόλαιο της Ηλάιρας δεν λέει τίποτα. Βγαίναμε με την Ηλάιρα στην Κύπρο, στο μαγαζί που τραγουδούσε η Δέσποινα, η Βανδύ, στη Λεμεσό. Και τον βλέπαμε εκεί, ο οποίος παιδιά καθόταν στο κάτω, τακτικός στα μόνας. Και παρακολουθούσε όλο το έργο και τον έβλεπα πώς ξεροστάλιαζε που την έβλεπε. Και έλεγα: Θεέ μου, είναι όντως πολύ ερωτευμένος αυτό. Ναι, μου θύμισε εμένα. Σηκωνότανε, χόρευε και εκεί. Ναι, βέβαια. Χόρευε πίσω. Ήταν όρθιο, συνέχεια διακριτικά πίσω, ναι. Αλλά τον έβλεπα που ήταν, ξέρεις, ο άνθρωπος τον ζούσε. Έχω μάθει ότι σου ετοιμάζει τραγούδι το αγόρι σου. Ισχύει. Ένα θα σας πω. Ναι. Εγώ είμαι εσύ. Αυτός... Εσύ είσαι εγώ. Αγαπάμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Σύντομα. Όχι γκόσυπ. Όχι γκόσυπ, καλά. Ταιριάζει το γκόσυπ. Τα αφήνουμε πάνω σας. Γεια σας. Θα είναι σαν τη Παπίλα η εκπομπή. Αρχίσατε με την Παπίλα. Τι τις κάνετε τις γυναίκες, μωρέ. Αφήστε τη λίγο να ετοιμάσει το γύρισμά τη με τη δουλειά. Τι κάνετε εσείς lifestyle, κάπως έτσι πιο χαλαρά. Μουσική, μουσική. Πολύ ωραίο. Περιμένουμε. Για να είστε καλά. Πάντως καταλαβαίνω και τον θυμό του Μαυρίκιου και την αντίδρασή του σε όλα αυτά που γράφουν. Δηλαδή, αυτό που λέει ο Μαυρίκιος για μένα είναι η πιο ψύχρεμη προσέγγιση και πιο σωστή που μπορείς να κάνεις το θέμα. Πολύ άσχημο πράγμα να διαβάζεις και να λέγονται όλα αυτά, να γράφουν δηλαδή για τη διαφορά ηλικίας, να βάζουν μέσα τα παιδιά σε έναν έρωτα σε μία σχέση. Βέβαια, Μαυρίκιος βρήκε αφορμή. Είμαστε εκεί και μας πέφτει λόγος. Βρήκε αφορμή από αυτό για να αναφερθεί στα δικά του και στα τη δικιά του σχέση με την Ηλάιρα. Ένας άνθρωπος που τέτοια... το έχει ζήσει μπορεί να το νιώθει. Ταυτίστηκε βασικά. Ταυτίστηκε γιατί είχε ακούσει τα εξαμάξεις. Η αλήθεια είναι και ο Μαυρίκιος για τη σχέση του με την Ηλάιρα. Οπότε έβγαλε όλο αυτό που έχει μέσα του. Ναι. Είναι μια προσέγγιση. Okay, είναι μια προσέγγιση, παιδιά, και να σας πω και κάτι άλλο. Στο κάτω-κάτω αυτό που είπες προηγουμένως και εσύ για το ότι. Για μένα είναι και η σωστή προσέγγιση. Εντελώς υποκειμενικά, αλλά για μένα είναι πολύ σωστό να δεχτούμε όλοι ότι ο καθένας στη ζωή του έχει δικαίωμα να κάνει ό,τι εκείνος θέλει, ό,τι εκείνου θέλει η καρδούλα του, όπου χτυπάει δυνατά, χωρίς να ρωτήσει κανέναν. Ναι, απλώς και για το Μαυρίκιο και με την Ηλάιρα, εγώ θυμάμαι όταν πρωτογίνανε, έγινε γνωστή η σχέση. Λέγαμε εντάξει, σε λίγο καιρό θα χωρίσουν. Είναι ωραίο πράγμα τώρα αυτό και τα παιδιά είναι μαζί, είναι ευτυχισμένα. Για να πω όμως και την άλλη πλευρά λίγο, ότι είναι και απασχολείται ο κόσμος με υλικό που τους δίνουν τα ζευγάρια. Ακριβώς. Δεν έχει να κάνει, Δημήτρη μου, ό,τι και να σου δίνουν. Δεν θες, μην το βλέπεις. Όταν μπαίνει ο άλλος στη διαδικασία να πάρει το κινητό του και ανώνυμα να γράψει ένα μήνυμα. Αλλά δεν είναι και να πάθεις καρκίνο τώρα. Και να μην κάνεις παιδιά. Γιατί είμαι εγώ ευτυχισμένη. Πολύ απλοϊκά το λέω. Προφανώς ο καθένας, αρχικά να ξεκινήσουμε από αυτό, να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, ό,τι γουστάρει. Όμως. Όταν είσαι δημόσιο πρόσωπο και δίνεις συνέχεια αυτό το υλικό που λέει και ο Δημήτρης,
πρέπει, αν μη τι άλλο, όχι ο άλλος δεν έχει το δικαίωμα να σε μειώσει, αλλά πρέπει να έχεις και εσύ το στομάχι να δεχθείς την κριτική, γιατί ξέρεις ότι εκεί έξω τριγυρνάνε ανώμαλοι. Πώς αναφορικά με την προσωπική του ζωή. Όταν η προσωπική ζωή δεν είναι προσωπική και είναι στα μούτρα μας και είναι σαν αεροτοτροπό όλη παρέα. Λαμπρό, διαφωνώ απόλυτα. Όχι. Γιατί αυτό μπορεί να φτάσει στα όρια του bullying και δεν ευθύνεται αυτός που το δέχεται. Αγάπη μου, και εγώ μπορώ να σου πω είναι bullying, δεν θέλω να σε δω μπροστά μου. Δέχεται αυτός που το κάνει. Ορίστε. Καρδούλα μου, εγώ λέω ότι όταν η ιδιωτική ζωή γίνεται δημόσια και τη ζούμε όλοι μαζί μια παρέα. Κάνεις λάθος, γιατί όλο τον προσωπικό. Όχι, δεν κάνω λάθος. Συγγνώμη, καθόλου λάθος δεν κάνω. Αν εγώ πιάσω τώρα τη Μαρία και φιλιόμαστε εδώ στην εκπομπή. Ναι, η πρώτη είναι η τελευταία, δεν το έχουν κάνει άλλοι. Αλλά γιατί σε αυτόν θα πει τα βγάλα, σε όλου θα πούμε. Όχι, στόχος. Δεν θα πει σε όλου. Πε μου έναν που δεν είπαμε. Δεν μπορώ να αναφερθώ σε ονόματα, αλλά έχω στο μυαλό μου ανθρώπου που θα του προσεγγίσει διαφορετικά από ανθρώπου του οποίου θα είσαι πιο αιχμηρό και πιο κακό. Δεν εννοώ εσύ. Ναι, γενικά ναι, όλοι μα έτσι. Να το πω κι αλλιώ. Γίνονται τα ίδια σχόλια στο Μαυρίκιο με τα ίδια σχόλια που γίνονται στη Βρανδί και τον Μπισμπίκη. Τολμάει να πει κανεί τον Μπισμπίκη αυτά που λέει στο Μαυρίκιο. Για να το πούμε κι αλλιώ. Δεν είναι η ίδια περίπτωση. Δεν τολμάει κανεί να το πει του Μπισμπίκη τίποτα τέτοιο. Όχι. Άρα είναι και λίγο εύκολο στόχο ο Μαυρίκιο. Για συγγνώμη, είμαστε... τι εννοείς τώρα, δεν τολμάει να πεις κανένα για τον Μπισμπίκη. Ο Μαυρίκιος έχει ακούσει, Όχι μην πάει να τον δει, το σέβεται περισσότερο όμως μέσα ναι. του. Κατάλαβες, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. Το Μαυρίκιο, επειδή τον βλέπεις λίγο το... να κάνει πλάκα, να είναι αλέγκρος, να είναι η χαρά της ζωής, αισθάνεσαι ότι μπορείς να τον προσβάλλεις, μάλλον, λανθασμένα αισθάνεσαι, περισσότερο με τον Μπισμπίκη. Καθένας κουβαλάει παιδιά και την προσωπικότητά του. Προφανώς δεν είναι οι ίδιοι όλοι άνθρωποι. Προφανώς δεν είναι η ίδια, αλλά η αντιμετώπιση σου ναι. όταν κρίνεις τη ζωή του άλλου οφείλεις να είναι η ίδια. Γιατί έχεις δημόσιο λόγο και γιατί κάτι που μπορεί να πεις μπορεί να πυροδοτήσει την αντίδραση εκατομμυρίων ανθρώπων από πίσω που κάθονται ανώνυμα πίσω από ένα πληκτρολόγιο και εύχονται να πάθει κάποιος καρκίνο και να μην κάνει δεν παιδιά. Έχουν την ίδια αντιμετώπιση ο Μαυρίκιος και ο Βασίλης Μπισμπίκης αυτή τη στιγμή. Γιατί δεν την έχουν. Θεωρείς ότι είναι ευνοημένος ο Μπισμπίκης? Δεν είναι θέμα ευνοημένου, ρε παιδιά, ή μη ευνοημένου. Έχει πει ποτέ κανείς τον Μπισμπίκη πληρώνει τη Μαρίνα να μαζί σου? Άλλο αυτό, ρε. Όχι, άλλο αυτό. Γιατί άλλο αυτό? Το, και για άλλα το έχει πει ποτέ κανείς αυτό? Για ποια άλλα ζευγάρια? Δεν το μάθει το πιάνει. Τώρα μην τα αναφέρουμε τώρα στον αέρα. Παλιότερα, εντάξει, έχουν ακουστεί αυτά. Μένα... Κάποιοι τρέχες ακούγονται συνέχεια. Το θέμα ποιο είναι? Ότι στην προκειμένη περίπτωση ο Βασίλης Μπισμπίκης πήγε στη δουλειά τη συντρόφου του. Στη δουλειά. Ανέβηκε πάνω στην πίστα, χόρεψε το ζεμπέκικο και άρχισαν να φιλιούνται. Καλά να κάνει. Περίμενε, δεν σ' αρέσει, μην πας. Μισό λεπτό. Μην το βλέπεις. Έχω πάει, έχει πάει ο κόσμος και πληρώνει. Μα για να δεν μιλάμε να μην το σχολιάσεις, Μαρία μου, ο τρόπος που το σχολιάζεις. Εντάξει. Φυσικά και εμείς το παίξαμε και το σχολιάζουμε. Αλλά το να λες κακεντρέχεις και κακιάρες. Μας πείτε πώς θα το σχολιάζουμε. Ο καθένας το σχολιάζει όπως θέλει, ρε παιδιά. Όχι με καρκίνους και λαύρο όμως. Όχι με καρκίνους και μαύρο. Γιατί αυτό μετά είναι bullying. Κατάλαβε. Αυτό λέμε τώρα. Για συγγνώμη. Όταν είστε ανοιχτοί στο σχόλιο, να είστε ανοιχτοί και στο σχόλιο. Όχι, στο σχόλιο του καρκίνου δεν θα δούμε τώρα. Να μου πει κάποιος να πάρει καρκίνο, δεν το δέχομαι. Το όριο στο σχόλιο ποιος το βάζει? Το όριο στο σχόλιο ο κάθε άνθρωπος που το κάνει. Δηλαδή εσύ βάζει ένα όριο στον εαυτό σου ότι είναι το δικό μου προσωπικό όριο. Αν ξεπερνάς το δικό μου όριο δεν σε πειράζει, γιατί δεν έχεις ξεπεράσει το δικό σου όριο στο σχόλιο.